Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο της άλλου κάτω Tech πάνω στο Sony Vegas. Λοιπόν, αυτό είναι το τελευταίο μάθημα του Sony Vegas και σε αυτό το μάθημα θα σας δείξω μερικά κόλπα που μπορείτε να κάνετε και κάποιες συμβουλές τις οποίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να κάνετε καλύτερη δουλειά και πιο αποτελεσματική στο Sony Vegas. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με αυτό εδώ την μπάρα με εργαλεία. Λοιπόν, όπως βλέπετε υπάρχουν κάποια εργαλεία τα οποία δεν φαίνονται και τόσο απλά στη χρήση, αλλά κι όμως είναι πάρα πολύ απλά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το Enable Snapping. Αυτό είναι αυτόματα ανοιχτό από όταν έρθει το Sony Vegas και το εγκαταστήσετε στον υπολογιστή σας. Τι κάνει αυτό? Όπως βλέπετε το έχω εγκατεστημένο. Όποτε πάω στο τέλος κάποιου άλλου track, όπως βλέπετε το κολλάει αυτόματα. Ή μπορεί να έχω εδώ πέρα το γκέρσορά μου, να το πάω και όπως βλέπετε το κολλάει αυτόματα. Απλό. Λοιπόν, βασικά αυτό είναι ένα από τα πιο εύκολα πράγματα που έχει το Sony Vegas. Επίσης, έχουμε το Automatic Crossfade. Λοιπόν, τι είναι ένα Crossfade? Crossfades είναι αυτά εδώ, τα έχω δείξει νομίζω. Όταν περνάς από πάνω και τελειώνει σιγά σιγά η opacity του ενός και αρχίζει του άλλου. Αυτό είναι ένα crossfade. Όπως βλέπετε έτσι εδώ πέρα, το κάνω play, πάει σιγά σιγά έτσι από το ένα στο άλλο. Είναι ωραίο, πώς να το πω, εφέ. Επίσης έχουμε το auto ripple. Τι κάνει αυτό? Για αρχή, ας πούμε ότι έχουμε εδώ πέρα μια επεξεργασία έτοιμη, ξέρω εγώ, με φτιάξει εδώ ένα καινούριο track και είναι από κάτω αυτό και τελικά καταλαβαίνουμε ότι αυτή η εικόνα θέλουμε να είναι λίγο πιο μεγάλη. Όμως άμα το κουνήσουμε να έχει πιο μεγάλη διάρκεια, αλλά αυτό το κενό να μην είναι ίδιο. Άμα το κουνήσουμε όμως θα πρέπει να κουνήσουμε και όλα τα υπόλοιπα παραπέρα. Και εντάξει, εδώ έχουμε μόνο δύο και πάλι μπορεί να φανεί λίγο δύσκολο. Αλλά φανταστείτε όμως να είχαμε μια ολόκληρη σειρά με μία ώρα tracks να πρέπει να κάνουμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε απλά είναι να επιλέξουμε το Auto Ripple και άμα το μεγαλώσουμε, μεγαλώνει όπως βλέπετε κανονικά, όμως μόλις το αφήσουμε πάνε και όλα τα υπόλοιπα παραπέρα πάνω σε αυτό το track. Τώρα για τα υπόλοιπα tracks από κάτω είναι ένα θέμα αυτό. Αλλά άμα είναι συνδεδεμένα track ήχου και track εικόνας, τότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Μην ξεχνάτε όμως ποτέ, βασικά πρέπει να επιλέξετε all tracks, markers, regions, όχι μόνο affected tracks. Είναι κάτι που ξέχασα να σας πω, όπως βλέπετε εδώ, και έτσι το κουνάει όλο και δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό που πρέπει να μην ξεχάσετε όμως να κάνετε είναι να το βγάλετε όταν κάνετε κάτι σαν και αυτό, ξέρω εγώ έτσι, μια edit η οποία πρέπει να μικρύνει, ξέρω εγώ, αυτό το κενό. Μετά έχουμε αυτά εδώ τα δύο που είναι lock envelopes του events, το οποίο βασικά κλειδώνει τα envelopes. Τα εργαλεία αυτά εδώ πέρα, βασικά το zoom, κάνει zoom μέσα κάπως έτσι και μετά μπορείς να κάνεις και αυτό το πράγμα. Απλό. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις απλά αυτά εδώ τα εργαλεία και μετά τη ρόδα και είσαι εντάξει. Γυρνάμε πίσω στο κανονικό μας εργαλείο, κάπως το διέγραψα αυτό, δεν κατάλαβα. Να ορίστε. Γυρνάμε πίσω στο κανονικό μας εργαλείο και αυτό είναι ακόμη λίγο ψηλό. Ορίστε. Μετά θα συνεχίσουμε με ένα βίντεο. Αυτό είναι θα τα επιλέξουμε όλα αυτά και δείτε αυτό. Επιλέγουμε αυτό το εργαλείο. Τσακ, τα επιλέγουμε όλα. Delete. Και άμα έχουμε κάποια συγκεκριμένα που δεν θέλουμε. Μετά επιλέγουμε το normal edit. Ok. Έχω φέρει εδώ πέρα ένα μάθημα του Sony Vegas είναι αυτό. Είναι ένα 16 λεπτό μάθημα. Στα 1280x720 κανονικά. Και θέλω να σας δείξω πώς να το κάνουμε slow motion ή fast motion. Είναι μια καλή λειτουργία, γιατί μπορεί να χρειαστεί κάποια στιγμή. Όπως βλέπετε όταν πάμε εδώ και το τραβήξουμε απλά κόβεται, δεν έχει διαφορά. Αλλά αν πατήσουμε το control μόλις βγαίνει αυτό το εργαλείο, βλέπετε αλλάζει κάπως. Και άμα το επιλέξουμε βλέπετε ότι βγαίνουν αυτές οι γραμμές σαν καρδιογράφημα. Αυτό γιατί τώρα έχουμε πάει σε fast motion. Όσο πιο μικρό γίνεται, τόσο πιο λίγο χρόνο διαρκεί. Όμως έχουμε τα ίδια δεδομένα μέσα. Και ακούστε.
Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο του Σέλου κάτω Tech πάνω στο Sony Vegas. Όπως ακούτε είναι πολύ πιο γρήγορο, μπορούμε να το κάνουμε πάρα πολύ γρήγορο, δηλαδή τώρα ήταν 16 λεπτά και να το πάμε στα 3. Ακούστε. Δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει. Ούτε καν εγώ. Αυτό που πρέπει να κάνουμε μετά είναι να... Κάπου θα υπάρχει κάτι που να λέει να το πάμε πίσω. Λοιπόν, είναι πολύ απλό πως να το γυρίσουμε πίσω. Πατάμε απλά Ctrl-Z, Ctrl-Z, έτσι μέχρι να επιστρέψει στο κανονικό σημείο. Επίσης το ίδιο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να το κάνουμε fast motion, slow motion μάλλον. Όπως βλέπετε τώρα θα κάνει από 15 λεπτά μισή ώρα, διπλός χρόνος. Για να μην πως ακούμε. Για αρχή θα πάρω... Καταλάβατε. Μετά θα συνεχίσουμε φτιάχνοντας ένα υδατογράφημα. Γιατί βλέπετε εδώ πέρα δεν έχω κάτι έτσι ώστε να καταλάβει ο άλλος ότι φτιάχνει, είναι βίντεο της Αλουκάτος Tech, εκτός από το ότι το λέω στην αρχή. Λοιπόν, είναι πολύ απλό, θα βάλουμε insert text media, θα βάλουμε ένα κείμενο. Μισό λεπτό, είναι πολύ μεγάλο αυτό που χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή και... λοιπόν, επιστρέψαμε. Όσο δεν έχει μπει το κείμενο, θα το φτιάξουμε λίγο. Στην αρχή είναι η πρώτη tab αυτό, άμα χρησιμοποιείτε δεν χρησιμοποιείτε το Sony Vegas 11 αλλά κάτι πιο πίσω. Θα σπατήσουμε, ξέρω εγώ, κάτι στα γρήγορα. Αλουκάτος PC Tech. Τώρα το επιλέγουμε όλο πατώντας Ctrl A. Το μικραίνουμε στο 24. Θα πάμε προς τα κάτω εδώ πέρα. Άμα χρησιμοποιείτε κάποιο άλλο Sony Vegas θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε κάτι σαν γι' αυτό είναι. Απλά στο δικό σας θα έχει το κείμενο, κάτι ενδιάμεσο δηλαδή. Το πάμε εδώ κάτω. Θα χρησιμοποιήσουμε μια font που είναι bold. Νομίζω είναι μια η Eras κάτι. Eras bold νομίζω λέγεται. Δεν την έχω. Δεν πειράζει, ας χρησιμοποιήσουμε την Impact. Καλή font. Μπορούμε να το φέρουμε πίσω, εδώ, ωραία. Μετά, άμα έχετε κάποιο άλλο Vegas, πρέπει να προχωρήσετε στην tab FX και επιλέξτε Shadow. Εγώ θα βάλω μια, εδώ λέει Shadow Enabled, εσείς θα λέει Draw Shadow και θα έχει και ένα checkbox εκεί πέρα. Όπως βλέπετε έτσι η σκιά. Πειράζουμε λίγο σιγά σιγά. Ωραία, κάπως έτσι και έχουμε μια ωραία σκιά. Μια χαρά, όσο εδώ είναι εντάξει. Μετά, βασικά αυτό το κείμενο θα πρέπει να το προεκτείνουμε σε όλη τη διάρκεια. Να και που χρειάζεται το Enable Snapping, αυτό το εργαλείο. Μετά, θα επιλέξουμε εδώ πέρα ένα track effect που ονομάζεται Bump Map, Sony Bump Map, εδώ ακριβώς. Πατάμε OK. Μετά, είναι λίγο διαφορετικό. Έχω βρει κάποιες καλές ρυθμίσεις. Ας το πάμε 150, Ambience στο 100, Shininess στο 1 και Blur κάπου εδώ τριγύρω. Και θα επιλέξουμε Omnidirectional και έχουμε κάτι σαν γι' αυτό. Μετά κατεβάζουμε την Opacity, κάτω, χαμηλά. Άμα είχαμε άλλο χρώμα, άμα ήταν άλλο χρώμα το Sony Vegas και δεν ήταν γκρι, θα φαίνονταν πολύ ωραίο. Μπορώ να σας πω. Τώρα είναι γκρι και εντάξει, σχεδόν δεν φαίνεται. Όμως εντάξει, ούτε πειράζει. Άμα το βγάλω έξω και το τραβήξω για να μεγαλώσει, όπως βλέπετε ούτε ενοχλεί τίποτα, όλα φαίνονται, αλλά και είναι και αρκετά εμφανές. Μια χαρά. Μόλις έκλεισα το παράθυρο. Ας πάμε View. Λοιπόν, το επέστρεψα πίσω στη θέση του και τώρα βασικά αυτό με το υδατογράφημα τέλειωσε. Επίσης, άμα σας αρέσει, ξέρω εγώ, έχετε βρει το κατάλληλο που θέλετε, μπορείτε να το δώσετε, να το κάνετε ένα preset εδώ πέρα. Βασικά ξέρω να το πείτε watermark ή ας το γράψουμε ελληνικά. Υδατογράφημα. Πατήστε τη δισκέτα και όπως βλέπετε έχει μπει τώρα εδώ πέρα υδατογράφημα στην επιλογή του Bump Map. Λοιπόν αυτό, μετά
Καμιά φορά είναι ωραίο, ξέρω εγώ, να έχεις κάτι ανάποδα, μπορείς να το κάνεις έτσι λίγο παράξενο ή να το κωδικοποιήσεις κάτι με αυτόν τον τρόπο, όταν είναι ανάποδα να μην ακούγεται τίποτα, ενώ όταν είναι κανονικά να ακούγεται ένα τραγούδι, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Για να το κάνεις αυτό στο Sony Vegas είναι πολύ απλό. Απλά πατάς δεξί κλικ στο track reverse και γίνεται αυτό το πράγμα. Άμα το δείτε. Ένα από αυτά είναι το reset του NAND που είναι σαν να το τραβάτε από εδώ πέρα. Βασικά αυτό έγινε μονάχα στο βίντεο, άρα πρέπει να κάνουμε και στον ήχο. Είναι λες και μιλάω κάποια γλώσσα σαν αραβικά. Δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αυτά όλα εδώ είναι εντάξει. Τώρα, πολλές φορές βλέπουμε στις ειδήσεις, όταν υπάρχει κάποιος κάποιος εγκληματίας, κάτι τέτοιο, κρύβουν το πρόσωπό του με κάτι και μοιάζει με τεράστια τετράγωνα. Θα δούμε πώς θα φτιάξουμε ένα τέτοιο τώρα. Λοιπόν, όπως βλέπετε θα τα σβήσω όλα αυτά. Έχουμε εδώ πέρα αυτό εδώ με αυτόν το γάτο. Θα σας δείξω, υπάρχουν δύο τρόποι να το κάνουμε. Βασικά αυτή κρύβει το ούτως ή άλλως το πρόσωπό του γάτου, άρα θα πάρουμε κάτι σαν γι' αυτό. Ορίστε. Και εδώ κρύβεται. Λοιπόν, αυτό ίσως... Ναι, αυτό είναι μια χαρά. Και τώρα θα σας δείξω πώς να το κρύβετε και στο Sony Vegas Movie Studio και στο Sony Vegas Pro. Θα ξεκινήσω όμως με το Movie Studio. Στο Sony Vegas Movie Studio αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε να φτιάξετε... Βασικά και στα δύο πρέπει να το κάνετε αυτό, γι' αυτό ακούστε και οι δύο. Πατήστε Ctrl C για αντιγραφή, Ctrl V για επικόλληση. Όπως βλέπετε είναι το ίδιο μέγεθος, άρα δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και με βίντεο, εφόσον ξέρετε πώς να χρησιμοποιείτε τα keyframes. Μετά πηγαίνετε εδώ Event Effects και επιλέξτε Sony Cookie Cutter. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε ένα Cookie Cutter. Αυτό που πρέπει να κάνετε τώρα είναι να σβήσετε το κάτω track, έτσι ώστε να βλέπετε τι κόβει το Cookie Cutter, γιατί αυτό κάνει βασικά αυτό το εφέ. Επιλέξτε το σχήμα που θέλετε, υπάρχουν διάφορα σχήματα, εγώ επιλέγω κύκλο. Μετά μπορείτε να επιλέξετε μέγεθος, πάμε για ένα μικρό μέγεθος, ίσα να το κρύβει. Και εδώ πέρα στο center θα έχει κάτι σαν αυτό και στα προηγούμενα Sony Vegas. Λοιπόν, όσο βλέπετε εδώ πέρα έχουμε τη γάτα. Ας το μικρύνουμε κι άλλο λίγο, εκεί είναι καλά. Ας κάνουμε και ένα μικρό feather, μάλλον δεν χρειάζεται γιατί ούτως ή άλλως δεν θα είναι τίποτα σπουδαίο. Άρα 0 και το feather και είναι όλα εντάξει. Το κλείνουμε λοιπόν, ανοίγουμε το από κάτω, με αυτόν τον τρόπο είναι και τα δύο εντάξει. Και τώρα θα πάμε και για άλλο ένα εφέ σε αυτό που κόψαμε. Και θα επιλέξουμε το εφέ Sony Pixelate. Πατήστε το Add. Βασικά το έχω βγάλει ήδη. Ας κάνουμε Remove. Ok. Και αυτό που πρέπει να κάνετε είναι, άμα θέλετε να τα πάτε στο κάτω και τα δύο. Βασικά δεν λειτουργεί έτσι. Ας το πάμε κάπου σαν και αυτό. Και όπως βλέπετε κρύβουμε το πρόσωπό του. Φυσικά δεν θα ήθελα να κρύψετε το πρόσωπο μιας γάτας, αλλά κάποιο εγκληματία, κάτι τέτοιο. Ή για παράδειγμα βγαίνετε έξω στο δρόμο και είναι κάποια πρόσωπα που δεν πρέπει να φανούν και γι' αυτό τα κρύβετε. Απλό λοιπόν και αυτό. Πολύ εύκολο. Και άμα χρησιμοποιείτε το Sony Vegas Pro, μπορείτε απλά να κλείσετε το Cookie Cutter, να ανοίξετε το Pan and Crop, να πάτε στις μάσκες, να ζουμάρετε μέσα για αρχή, έτσι λίγο, και να κάνετε γύρω γύρω μια μάσκα, κάπως έτσι, μια απλή μάσκα, και όπως βλέπετε την ίδια δουλειά κάνει. Και βασικά μπορείτε να κάνετε το keyframing από κάτω εδώ, μπορείτε να κάνετε keyframes και στο Cookie Cutter άμα έχετε το Cookie Cutter. Όπως βλέπετε κάπου θα έχει και για keyframes, δεν μπορεί να μην έχει. Μισό λεπτό, ας βγάλουμε για αρχή το Pan and Crop. Ας κλείσουμε τη μάσκα. Ok. Πρέπει να είναι κάπου center. Δεν βλέπω κάπου για keyframes, αλλά στο Sony Vegas 10 και κάτω είχε σίγουρα keyframes, είμαι σίγουρο. Ορίστε, animate, εδώ πέρα έχει την επιλογή animate. Και βασικά, ορίστε, βγήκαν τα keyframes. Σας έχω δείξει πώς να κάνετε keyframes στο Sony Vegas 10, άρα θα ξέρετε. Τώρα θα δούμε και πώς γίνεται στα 11. Βασικά μειώνετε το μέγεθος εδώ πέρα, λίγο για αρχή.
Εκεί καλά είναι. Και ξέρω άμα κουνιότανε θα πρέπει να το πάτε λίγο παραπέρα. Έτσι κάτι. Εκεί άμα κουνιότανε να ακολουθείτε αυτό το πράγμα. Αυτό ήταν όλο λοιπόν. Τέλειωσε και η σειρά του Sony Vegas. Μια μικρή σειρά με μόλις 9 βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στην Αλουκάτο του SPC Tech για άλλα τέτοια βίντεο πάνω σε προγράμματα υπολογιστών και γενικά υπολογιστές και άλλες σειρές εκμάθησης τέτοιων προγραμμάτων. Γεια σε όλους. Μην ξεχάσετε να πάτε και στο site μας alukatospctech.net. Γεια σας.